Σε γενικές γραμμές, σας ενημέρωσε ο συνάδελφος ο Παντελής ο Μόσκος τι ακριβώς είπαμε στο Γενικό Γραμματέα. Να επαναλάβω ότι ενημερώσαμε τον Γενικό Γραμματέα πως οι λαϊκές αγορές συμμετέχουν σήμερα στην πανελλαδική απεργία και διαμαρτυρόμαστε μαζί με όλους τους άλλους εργαζόμενους, με τους αυτοαπασχολούμενους, με τους συνταξιούχους, για τα βάρβαρα μέτρα που φέρνει το νέο μνημόνιο, ένα νέο μνημόνιο που συμφώνησε η σημερινή κυβέρνηση και φέρνει αύριο προς ψήφιση στη Βουλή. Ένα μνημόνιο που έρχεται να καταδαφίσει ό,τι έμεινε όρθιο από την εφαρμογή των προηγούμενων μνημόνιων. Διαμαρτυρόμαστε λοιπόν για την μείωση του αφορολόγητου, που σημαίνει μείωση στο εισόδημα του εργαζόμενου, που σημαίνει 2 με 3 συντάξεις λιγότερες για τους συνταξιούχους, που θίγει και στον κόσμο που εμείς απευθυνόμαστε για να εξασφαλίσουμε το μεροκάματό μας, αλλά θίγει και εμάς τους ίδιους σαν αυριανούς συνταξιούχους. Διαμαρτυρόμαστε λοιπόν για την κατάργηση της κυριακάτικης αργίας. Ξέρετε τι σημαίνει να είναι ανοιχτά τα καταστήματα και οι λαϊκές αγορές κλειστές, ιδιαίτερα σήμερα που πραγματικά φυτοζωούμε, που τα στοιχεία λένε ότι τα χρόνια αυτά της κρίσης έχουμε χάσει περίπου το 30% του ανθρώπινου δυναμικού. 30% λιγότεροι είμαστε συνάδελφοι στη λαϊκή αγορά, γιατί εγκαταλείψαν τις άλλες συνάδελφοί μας από αδυναμία εξασφάλισης των απαραίτητων για την οικογένειά τους, για τις οικογένειές τους. Το λένε τα στοιχεία που έχουμε κάθε μήνα, ότι εκατοντάδες συνάδελφοί μας διαγράφονται από αδυναμία εξασφάλισης των ασφαλιστικών τους εισφορών και του ημερήσιου ανταποδοτικού τέλους. Μπορούμε, συνάδελφοι, όμως να τους σταματήσουμε. Μπορούμε να ανατρέψουμε αυτή την κατάσταση αν συνειδητοποιήσουμε όλη τη δύναμή μας. Συσπηρωθείτε λοιπόν γύρω από τα σωματεία, γύρω από τις ομοσπονδίες, γύρω από τα συνδικάτα, όλοι μαζί μια γροθιά με τους άλλους εργαζόμενους να δώσουμε απάντηση σε αυτή την πολιτική. Αυτή την πολιτική ανατρέπεται, αρκεί να το συνειδητοποιήσει ο ίδιος ο λαός. Πέρα από εκεί, βάλαμε και τα ζητήματα που αφορούν τον κλάδο μας, τα ιδιαίτερα προβλήματα. Θίξαμε το ζήτημα της ασφαλιστικής και της φορολογικής ενημερότητας ως βασική προϋποθέτηση για την ανανέωση των αδειών μας. Είναι αρνητική η κυβέρνηση. Αυτά τα μέτρα πρέπει να πω εντάσσονται σε ένα γενικότερο σχέδιο για τη συρρίκνωση του κλάδου μας, για τη συρρίκνωση της λαϊκής αγοράς, γιατί και οι δανειστές αλλά και οι σύνδεσμοι των Ελλήνων βιομηχάνων εδώ δηλώνουν ότι είμαστε το διαρθρωτικό πρόβλημα για την οικονομία της χώρας και θα πρέπει να συρρικνωθούμε. Δεν είναι τόσο απλή η άργηση της κυβέρνησης να καταργήσει λοιπόν την ασφαλιστική και φορολογική ενημερότητα. Διαμαρτυρόμαστε λοιπόν για την θεσμοθέτηση των παράλληλων αγορών. Είναι πολιτική απόφαση, μας είπε ο Γενικός Γραμματέας. Ουσιαστικά μας λένε ότι θα σας καλέσουμε μέσα σε αυτή την κατάσταση να μοιραστείτε την πείρα σας με όλους τους άλλους που ασχολούνται με το υπαίθριο εμπόριο. Διαμαρτυρόμαστε γιατί καταργήθηκε η μεταβίβαση των αδειών. Είναι και αυτό το μέτρο ενταγμένο σε ένα γενικότερο σχέδιο που σας έλεγα προηγούμενα. Για όλα αυτά λοιπόν διαμαρτυρόμαστε. Θα συνεχίσουμε να ανεβαίνουμε την αγορά μας. Θα πάρουν απάντηση. Διαμαρτυρόμαστε ακόμα και για την εκπροσώπηση και για την υιοθέτηση ενός μορφώματος στην Ανατολική Αττική που συμβάλλει το ίδιο το Υπουργείο, συμβάλλει η ίδια η πολιτεία, συμβάλλει η περιφέρεια σήμερα στη διάσπαση του κλάδου. Αυτό θέλουν, δεν θα το πετύχουν. Θα σπάσουν τα μούτρα